Κύριε Απότσο, ένα τελευταίο σχόλιο για να κλείσουμε. Είπαμε ότι δεν είναι όλα τέλεια, αλλά πιστεύω ότι έχουμε μπει σε έναν πολύ καλό δρόμο με τον οποίο τα περισσότερα ζητήματα που έχουν να κάνουν με σχολική στέγη, με κάλυψη κενών. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, και θέλω να το αναφέρω, είναι ότι από τον Ιούλιο είναι τα βιβλία στα σχολεία, πράγμα το οποίο τις προηγούμενες χρονιές δεν είχε γίνει. Εκεί να δείτε φωτοτυπίες που βγάζανε οι γονείς και οι καθηγητές. Κύριε Απότσο, γιατί αναδεικνύουμε το αυτονόητο? Συγχωρέστε με που το λέω. Δεν το λέω προσωπικά, αντιλαμβάνεστε πώς το λέω. Πολιτικά το λέω. Γιατί αναδεικνύουμε το αυτονόητο? Τα σχολεία όταν ξεκινάνε πρέπει να έχουν μαθητές, δασκάλους, εκπαιδευτικούς δηλαδή και βιβλία. Φυσικά και είναι αυτονόητο και πρέπει να υπάρχουν. Είναι αυτονόητο να υπάρχουν όλοι οι καθηγητές στις θέσεις τους. Είναι αυτονόητο να έχουν τα σχολεία πετρέλαιο για τα επόμενα 2 χρόνια, αυτά που είναι με πετρέλαιο. Όλα είναι αυτονόητα. Αλλά και πάλι λέω ότι να δούμε λίγο πού ήμασταν πριν 2 χρόνια και πού είμαστε σήμερα. Σαφής. Γι' αυτό το αναπλέον. Γιατί το αυτονόητο δεν ήταν αυτονόητο για τόσα χρόνια.